Αυτή η νέα μέθοδος τώρα, όχι, αυτή η χειρουργική αντιμετώπιση αντιμετωπίζεται, θα έλεγα, με μια νέα μέθοδο? Αυτό θέλω να ρωτήσω. Ο υποσπαδίας είναι μια πάθηση νοτόριους, είναι μια δύσκολη πάθηση και έχουν αναφερθεί και έχουν περιγραφεί παραπάνω από 40 μορφές επεμβάσεων. Με αποτέλεσμα, πολύ καταλαβαίνετε ότι αυτό σημαίνει πως καμία από τις προηγούμενες επεμβάσεις δεν ήταν τέλεια. Μια τελευταία μέθοδος, η μέθοδος του Snodgrass, σωληνοποιεί την ουρήθρα με βάση τα πρότυπα της φύσης. Τι σημαίνει δεν ήταν τέλεια? Δηλαδή υπήρχαν επιπλοκές πολύ πιο σοβαρές από ό,τι υπάρχουν σήμερα, ας πούμε, στο πρόβλημα αυτό? Γι' αυτό υπήρχαν πάρα πολλές επιπλοκές, όπως τα συρίγγια, η διάσπαση του τραύματος. Τώρα φυσικά με την μελέτη και την έρευνα και τις νέες μεθόδους αντιμετωπίζεται πολύ καλά και δεν έχουμε μόνο λειτουργικά αποτελέσματα αλλά και κοσμητικά. Στο αθώο μάτι το ανακατασκευασμένο πέος δεν φαίνεται ότι έχει χειρουργηθεί. Είναι κάτι πολύ καλό αυτό, γιατί είναι μια κληρονομιά για το παιδί. Πόσο χρονικό διάστημα κρατάει η νοσηλεία? Στο παρελθόν τα παιδιά μέναν στο νοσοκομείο για πολλές μέρες, γιατί ήταν αναγκασμένα να μένουν στο κρεβάτι καθυλωμένα, δεμένα, ώστε να μην βγει ο καθετήρας που είναι αναγκασμένοι οι χειρουργοί να βάζουν. Τώρα, τα τελευταία 10 χρόνια βέβαια, τα παιδιά αντιμετωπίζονται στην Ευρώπη, όπως και εδώ, σε ημερήσια νοσηλεία. Δεν χρειάζεται να μείνουν παραπάνω από λίγες ώρες μετά την επέμβαση. Και σε αυτό βοηθάει μια ειδική επίδεση, όπως θα δούμε παρακάτω σε μια φωτογραφία. Θα τη δούμε αυτή και μπορούμε να περάσουμε σιγά σιγά, κύριε Μαρινόπουλε. Ναι, ας δούμε κάποιες φωτογραφίες. Στις εικόνες, τέλος πάντων, ναι, για να δούμε και την ειδική επίδεση. Αυτές είναι σχηματικές εικόνες που δεν μπορούμε να δείξουμε αληθινές για ευνόητους λόγους. Αυτή είναι η τεχνική Snodgrass, όπου σωληνοποιείται η ουρήθρα. Μπαίνει ένα ειδικό στρώμα από υποδόριο ιστό για να το κάνει sealing, και μια άλλη δεύτερη μέθοδος και αυτή σχηματική. Είναι μια επέμβαση που διαρκεί περίπου 2 με 2,5 ώρες. Χρειάζεται οπτική μεγέθυνση και χρησιμοποιούμε ειδικές λούπες σαν γυαλιά μεγεθυντικά και την παρομοιάζω με μια ενορχήστρωση συμφωνίας του Μπετόβεν. Αυτός είναι ο ειδικός αφρός πολυουρεθάνης. Μέσα εδώ είναι κρυμμένο τα ανακατασκευασμένα εξωγεννητικά όργανα του παιδιού και από μέσα βγαίνει ο ειδικός καθετήρας, ο οποίος στάζει στο πάμπερ. Έτσι μπορείτε να καταλάβετε ότι η οικογένεια μπορεί να φύγει από την κλινική την ίδια μέρα με το πάμπερ. Αυτό είναι από το επόμενο. Αυτό είναι το επόμενο θέμα. Εντάξει, θα το δούμε μετά. Θέλω να σας ρωτήσω, το παιδί πονάει μετά από την επέμβαση αυτή? Όχι απαραίτητα. Έντονο? Όχι Ναι. απαραίτητα. Η ειδική επίδεση καλύπτει τα εξωγεννητικά όργανα του παιδιού με αποτέλεσμα να μην μετακινούνται και έτσι δεν πονάει. Δίνει μια σχετική αιμόσταση και το παιδί δεν μπορεί να τα ακουμπήσει επίσης. Κάνουμε μια ειδική τοπική αναισθητική ένεση στη βάση της περιοχής εκείνης και είναι μουδιασμένο το πέος για αρκετές ώρες. Πολύ ωραία. Λοιπόν, με ενδιαφέρει ο πόνος στα μικρά παιδιά ιδιαίτερα. Οπωσδήποτε και τα αποτελέσματα, ναι, αλλά φυσικά, και ο πόνος. Και εμείς δεν θέλουμε να πονάμε τα παιδιά καθόλου. Γι' αυτό χρησιμοποιούμε σίγουρα, πάντα είναι πολύ ευαίσθητη ειδικότητα. Προνάρκωση στα παιδιά, μια ειδική αναισθητική κρέμα στα χεράκια του και φυσικά πολύ τοπικό αναισθητικό. Ωραία. Να πάμε λίγο πιο σύντομα τώρα σε ένα άλλο θέμα, το οποίο είναι η κιστεουρητηρική παλινδρόμηση. Σωστά. Για τη σωστή ανάγνωση της λέξης. Τι σημαίνει αυτό? Είναι μια πολύ συχνή πάθηση στα παιδιά και ένα από τα βασικότερα αίτια των ουρολιμόξεων. Στο γενικό πληθυσμό είναι 1%. Όταν όμως κανείς ελέγχει τα παιδιά για την πρώτη τους ουρολίμωξη, βλέπουμε ότι εκεί 20% των παιδιών που έχουν κάνει μια ουρολίμωξη έχουν παλινδρόμηση ούρων. Ποιο είναι το συχνότερο αίτιο τώρα αυτών των ουρολιμόξεων? Είναι συγγενής πάθηση. Είναι συγγενής πάθηση. Ουσιαστικά ανεπαρκεί η βαλβίδα που βρίσκεται ανάμεσα στον ουρητήρα και στην ουροδόχο κίστη, με αποτέλεσμα τα ούρα αντί να πηγαίνουν προς τα έξω, προς την ουρήθρα, να ανεβαίνουν προς τον ουρητήρα και τον νεφρό, προκαλώντας και σοβαρές μολύνσεις. Μπορούμε να δούμε και τις εικόνες τώρα, κύριε Μαρινόπουλε. Εδώ βλέπετε πώς ανεβαίνουν τα ούρα προς τον νεφρό, ανάλογα με τον βαθμό της παλινδρόμησης, και εδώ έχουμε 5 βαθμούς παλινδρόμησης. Σε αυτό το slide βλέπουμε μια ειδική μέθοδο, τη νέα μέθοδο με την οποία θεραπεύουμε πλέον την παλινδρόμηση και δεν χρειάζεται το παιδί ούτε επέμβαση ούτε να παίρνει χρόνια αντιβιωτική χημειοπροφύλαξη. Με μια ειδική κιστεοσκόπηση βάζουμε στη βάση εκεί του στομείου του ουρητήρα ένα ειδικό υλικό, το Difflax, το οποίο είναι βιοσυμβατό, τροποποιεί τον ουρητήρα και έτσι δημιουργεί μια δικιά του βαλβίδα. Και η παλινδρόμηση πλέον αντιμετωπίζεται με αυτόν τον ελάχιστα επεμβατικό τρόπο.
Ωραία. Άρα λοιπόν είναι μια, θα λέγαμε, νέα μέθοδος ελάχιστα επεμβατικής αντιμετώπισης στην προκειμένη περίπτωση. Και μπορούμε να δούμε για το επόμενο βίντεο, το οποίο παρουσιάζει την οικιστεοσκοπική εμφύτευση αυτού του συστατικού του οποίου λέτε, για να μας το εξηγήσετε και αυτό με ακρίβεια. Το Difflax έχει πάρει έγκριση από το FDA της Αμερικής τα τελευταία 20 χρόνια. Εδώ βλέπουμε σε μεγέθυνση την οικιστεοσκόπηση, μια ειδική βελόνα ελάχιστον 1 χιλιοστού. Εδώ εγχύεται το ειδικό υλικό γύρω από το στόμιο του ουρητήρα και ανυψώνεται σε ένα βουναλάκι, δημιουργείται ένα βουναλάκι σαν ένας μικρός κρατήρας και αλλάζει η μορφή του στομίου με αποτέλεσμα να θεραπεύεται η παλινδρόμηση. Διαρκεί περίπου μισή ώρα. Στο παρελθόν οι επεμβάσεις αυτές διαρκούσαν 2 και 3 ώρες με μεγάλες τομές περίπου όπως της καισαρικής τομής στα παιδιά. Πολύ ωραία. Πολύ γρήγορα λοιπόν να μιλήσουμε και για την νυχτερινή εννούρηση. Είναι ένα θέμα το οποίο ενδιαφέρει πάρα πολύ, δεν έχουμε όμως χρόνο. Και να μας πείτε ποια είναι, πού οφείλεται ουσιαστικά, τι σημαίνει η νυχτερινή εννούρηση και πού οφείλεται. Πρόκειται για παιδιά τα οποία συνεχίζουν να κατουράνε το κρεβάτι τους μετά την ηλικία των 5 ετών. Πρέπει να σας πω ότι στα 2 με 3 τα περισσότερα παιδιά αρχίζουν να ελέγχουν τους σφιγκτήρες τους. Πρώτα ελέγχουν το σφιγκτήρα του ορθού και τελευταία ελέγχουν το σφιγκτήρα της ουροδόχου κύκτης το βράδυ. Είναι συγγενής και αυτή η πάθηση. Παρατηρείται σε παιδιά που οι γονείς είχαν μικρή νυχτερινή εννούρηση. Έρχονται σε εμάς αρκετά καθυστερημένα. Είναι μια πάθηση η οποία είναι ταμπού στην Ελλάδα. Δεν έρχονται εύκολα στο γιατρό. Είπαμε ότι είναι συγγενής. Άρα λοιπόν η νυχτερινή εννούρηση αρχικά αντιμετωπίζεται από τον παιδοχειρουργό, έτσι. Ναι. Ο πρώτα και μετά το στέλνει, το παραπέμπει στον παιδοχειρουργό, γιατί πλέον αντιμετωπίζεται. Υπάρχει φαρμακευτική αντιμετώπιση και συμπεριφοράς και αντιμετώπιση συμπεριφοράς. Και η τελευταία εικόνα που έχουμε. Αυτό είναι ο ειδικός συναγερμός εννούρησης που ξυπνάει το παιδί με ένα ειδικό θόρυβο το βράδυ, ώστε να εκγυμνάσει τον εγκέφαλό του να ξυπνάει όταν η ουροδόχος κύση του είναι γεμάτη. Μάλιστα. Και αυτή η συσκευή τοποθετείται από τον παιδοχειρουργό. Όχι, είναι πανεύκολη. Το βάζει η μητέρα με μια ειδική παραμάνα στην πιτζάμα του παιδιού. Πολύ απλά. Εξωτερική συσκευή είναι. Ναι, πολύ γρήγορα περάσαμε βέβαια το θέμα της νυχτερινής εννούρησης, αλλά δυστυχώς ο χρόνος μας έχει τελειώσει. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Η χαρά ήταν δικιά μου.